Τι κι άλλος. Απόντιους, τεμέτερον δηλαδή. Ελεύω τα κατσία σου. Για να βγω δυναμικά λίγο. Σόλ, να δείξω ότι ξέρω και μουσική. Σόλ. Ησυχία, πάρω στο το στυλ πρώτα. Είναι μια ώρα. Καλά, δύσκολη. Καλά. Του χωρισμού η ώρα. Βαρύς ο πόνος και φοβός σαν φορτωμένος ουρανός. Πρωτού ξεσπάσει η πόδα. Καλά, είναι μια ώρα δύσκολη. Του χωρισμού η ώρα. Κανείς δεν ξέρει τι να πει. Όλα η σιωπή. Κανείς δεν ξέρει τι να πει. Όλα η σιωπή. Ευχαριστώ. Τώρα τελευταία χτυπιέται. Δεν το πιστεύω. Να σου πω. Ξέρετε γιατί το κάνει, για το χειροκρότημα που πήρα τώρα, να πάρει και αυτός λίγο το χειροκρότημα. Αν το δει. Κοίτα να δεις πως παίρνουν χειροκρότημα σε λίγο. Όχι ακόμα, περιμένετε, έτσι. Πρώτη φορά βλέπω μασκαράδες έξω από τη Βουλή. Και είναι η μόνη φορά που χαίρομαι. Έτσι. Αλλά επειδή δεν γουστάραμε για τους πολιτικούς, μας αρέσουν οι ηθοποιοί, μόνο παιδιά προχθές το μάθατε, μόνο εκεί θα σταθώ, στο Μητσοτάκη, που και το μελέτησα. Συγγνώμη που σας το θυμίζω, αλλά είχε τα γενέθλια μαζί με τη Μαρίκα. Ναι, δεν ξέρω αν το μάθατε, πάνω σε εγώ άνοιξα την τηλεόραση, είχα φτιάξει και τούρτα, ανάψα και κεριά, 3.500 ανάματα. Αφού προς στιγμή νόμιζα ότι ξαναπήραμε φωτιά. Λέω τι έγινε ρε. Ναι. Αλλά μ' άρεσε μία δήλωση που έκανε γιατί κατά τα άλλα είναι συμπαθέστατος. Καλός άνθρωπος. Παλιοκουμούνι εσύ, σε ξέρω σαν. Με τον Τσίπρα. Έμαθες σήμερα μου γίνες και εσύ μοντέρνος. Έχει ρεύμα λέει ο Τσίπρας. Λέω ευκαιρία θα ρίξει και τις τιμές η ΔΕΗ, θα έχει αντίπαλο. Τώρα, ναι. Αλλά μ' άρεσε η δήλωση που έκανε, θα προσπαθήσω να την πω όπως την είπε αυτός. Εγώ φίλες και φίλοι, και γιατί να το κρύψω με εγώ κύριε Χατζηνικόλα, είμαι πολύ συμπαθής και όχι μόνο σήμερα, παιδιόφερ, αλλά εκείνο που δεν μπόρεσα ποτέ να καταλάβω είναι γιατί όταν ήμουν μικρός και έπαιζα κρυφτό, κανένας δεν έψαχνε να με βρει. Καλό, Άστο ρε σωτή. Άστο γιατί, πώς θα το κάνουμε δηλαδή. Βέβαια, έχουμε και στήματα. Μαζί με αυτό που έκανε και ο Νάκης, ξέρετε, μια σκηνή συγκεκριμένη. Εσύ, έλα εδώ ρε. Τι σου είπα ρε. Δεν σου είπα ρε την Τασία να τη βγάλεις από το μυαλό. Εμένα η Τασία δεν βγαίνει από το μυαλό ούτε με δικαστικό κριτήριο. Ρε εσύ έχεις τρελαθεί ρε. Ρε την Τασία θες να πάρεις. Έτσι όπως έγινε η Τασία σήμερα δεν είναι πέρα το ύπνος. Και εσύ θες να πάρεις. Εμένα να σου πω κάτι αθλητικό, άμα δεν μου δώσει Τασία σου πούκου. Ρε εσύ, έλα τώρα. Γιατί κουτσέτης.
αμάξι. Το βλέπεις εκείνο το σκαλοπάτι. Ναι, ρε. Εγώ δεν το είδα.